της ομάδας, για να σας ευχαριστήσω. Ποιες είναι οι σκέψεις που είναι στόχοι και οι φιλοδοξίες της ομάδας για αυτή τη μία σεζόν που έχει πάρα πολύ ενδύσκητη πάρα πολύ. Λίγο με το μικρόφωνο με το κόκκινο. Τώρα που είναι και η πρώτη επίσημη, με υγεία πάνω απ' όλα και σίγουρα με επιτυχίες. Τώρα μαζευόμαστε σιγά σιγά, περιμένουμε συγκεκριμένα παιδιά ακόμα. Εντάξει, είναι πολύ νωρίς ακόμα, σιγά σιγά ξεκινάμε. Παρασκευόμαστε γιατί η Βουλγαρία, το πρόγραμμά μας. Εντάξει, σιγά σιγά. Εμείς με μια αυξημένη συμπεριφορά. Υπάρχουν ψηλές απαιτήσεις, διότι πέρα από το πρωτάθλημα και το κύπελλο θα υπάρχει τη συμμετοχή στο νεοσύστατο Champions League της Αθήνα. Εντάξει, όπως και πέρυσι είχαμε το Euro Cup στις υποχρεώσεις μας, έτσι έχουμε το Champions League φέτος. Είναι καινούργια διοργάνωση, κατά το οποίο περιμένουμε και εμείς να δούμε πώς θα είναι και τις ομάδες τις οποίες θα αντιμετωπίσουμε, οπότε είναι και για μας κάτι καινούργιο. Είναι ένα καινούργιο στίχο στο φινάλι από φέτος και λόγω του νέου πλαίσιου συμβολέου της Ομοκράτης. Ναι, σίγουρα είναι μια νέα συμβολή για μένα. Ήταν ότι ήμουν να μείνω άλλα τρία χρόνια στην ομάδα. Ήθελα πάρα πολύ και μπορώ να δώσω μια υπόσχεση ότι θα δώσω όπως δίνω πάντα το 200% των δυνατοτήτων. Αρκετοί είναι οι παίκτες ο στόχος. Στόχος, αρκετοί είναι οι παίκτες, υπάρχουν καινούργιο ρόστερ πολύ. Ναι, εντάξει, κοίτα, σαν στόχο δεν θέλω να ρυθμίσω, ας πούμε, τι και πώς. Αλλά θέλω με λίγα λόγια να πω ότι θα ήταν στόχος μας να κάνουμε το κάτι παραπάνω από πέρυσι και σε όλες τις διοργανώσεις. Επειδή είσαι από τους πρώτους που υπογράφει την πολιτική συμβόλαια και χωρίς πολλές διαπραγματεύσεις, τουλάχιστον έτσι πληροφορούμαστε, δεν ξέρω αν είναι αν ισχύει, νιώθεις δικαιωμένος για την επιλογή σου, γιατί βλέπεις έναν άλλο που γνώρισες και στα δύσκολα, το γνωρίζεις τώρα και στις καλές εποχές. Ακριβώς. Έχω δει την ομάδα σε όλα τα στάδια, από Ευρωλίγα μέχρι την απαγόρευση των μεταγραφών, μέχρι τώρα που η ομάδα αναγεννιέται πάλι με το Euro Cup, πέρυσι φέτος με το Champions League. Την έχω ζήσει από όλα τα στάδια την ομάδα. Ήταν μια δικαίωση για μένα η υπογραφή του συμβολίου, γιατί το ήθελα πάρα πολύ και όπως είπες, δεν είναι ακριβώς ότι δεν υπήρχαν πολλές διαπραγματεύσεις, αλλά ήταν πολύ απλά τα πράγματα. Αυτό που ήθελα το έδωσα, το πήρα μάλλον και ήταν πολύ απλά τα πράγματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.